δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, ετί δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και πατρός ημών Νικολάου και πάσων εις το ημών αδελφότητος, ετί δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης πιέσεν αυτό, και του καταξηράνθαν και ευλογρίστου ημών στρατού, ετί δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επιστίας, συγχωρίας και αφαίρεσης των αμαρτιών του Θεού, των ενετών επιτών δυναμητών αφιερωτών, του Αγίου Ναού τούτου, των επιτελούν την ταύτην και των δούλων του Θεού, των απανταχού, του σκαμιωτών του Συλλόγου Αγίου Γιορταμέλτη, του διοικητικού προσωπικού και των απανταχόμενων και των απανταχού ορθοδόξων κοπιών των ψαλών δυναμητών αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, γιατί δεόμεθα υπέρ του διαφυλακτήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την κόμμεντάν για πάσαν πόλη και χώρο για λιμού, λιμού, σεισμού, καθισμού, πυρώσεις, μαχαίρας, επιδρομής, αλοφίων, πηγείου, πολέμου και πηγείου θανάτου, υπέρ των ήλαιων, ευγενή και αδειλαγενές των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέφει δε πάσα οργήν κοινότητα θυμών κινουμένη, και ρίσε ημάς δικές σου απειλής και λεήσε ημάς, γιατί δεόμεθα και υπέρ του εισεφουζικίων των Θεών ημών, φωνή δε εις ημών των αμαρτωλών και λεήσε ημάς, επάφουσον ημών ο Θεός ότι είναι μορφής πάντων περάτου της γης, και τον ενθαλάς μακράν και ήλαιος και ήλαιος ημών και ελέησον ημάς, ελέημον χάρη και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει την δόξα να αναπέμπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων, ειρήνη πάση. Τα σκεφαλάς ημών του Κυρίου κλείνομεν. Δέσποτα πολυέλε Κύριε σου Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες Παναχράντες Φύης ημών Θεοτόκου του Παρθένου Μαρία δυνάμει του Δημήτρης ο οποίος στόχος προς ενικηβήν, επουρανίων δυνάμεων σωμάτων και σύρ του Δημήρων δόξου προφήτου προδρόμου και οξιών, των Αγίων Δόκου Πανεφήμων Αποστόλων την Αγίας Πατέριμων Μεγάλων Ερχοικών Μηνικών Διδασκάλων Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγόρη Θεορό και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, των Αγίων Πατέριμων Αθανασίου και Ιωάννου των Πατριχών Αλεξανδρίας, Νικολάου Επίσκοπου Μύρου τη Λυκίας Πύρου του Επισκόπου τη Μυθούν των Θαυματουργών των Αγίων Δόξου, Μεγαλομαρτύρου Γεωργίου του Ορπεγού Δημητρίου του Πυραιού Θεοδόνου Τίνου Σετιλάτου του Μινάτου του Ματουργού και Κοσμάτου Ετωλού, των Ιερομαρτύρων Χαραλάβου και Ελευθέρου των Οσίων και Θεοφών Πατέρων ημών, των Μεγάλων Θεοστέπων Βασιλέων και Θεοδόρων Κωνσταντίνου και Ελέη του Αγίου Ανδρέα Επισκόπου Τρίτου Ιερέου Νικολάου Πλανά, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωκήμου και Άγγης Αθανασίου Πατριάρχου Αλεξανδρίας του Μεγάλου Ζωής, του και των Σύνδρομων και τη μνήμη και πάνω των Αγίων, των ποιήσεων την δέησιν ημών, δώρεσιν ημίν και άφτων παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς, εν τη σκέπη των πτερίγου σου, αποδίωξον ημών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνη ημών την ζωή, Κύριε, ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τα ψυχάς ημών, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και λέει ημών Θεός. Θεότο και Παρθένε. Βάλε λίγο Γιάννη, βάλε. Έχεις καλοπάτι, πάπα πρόσεχε. Ναι. Λίγο. Βάλε ένα κομμάτι και πάνω να πουλήσει. Εκεί. Και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου ευλογημένη, σιετ γυναίξη και ευλογημένος ο καρπός της χιλίας σου, ότι σωτήρα έτεκες των ψυχών ημών. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας στους 5 άρτων τη ερήμου και εξεπτών 5.000 άντρας πορτάσας, αυτός ευλόγησε τους άρτους τούτους, τον σύντον, τον ήλιο και το έλληνο και μπήκαν στην Αγία Εκκλησία και στα οικίες των οντών και του κόσμου άπαντη, και εξαρτών μετανών του Χριστού δούλου σου αγίασον, ότι εσύ ευλογών και γένοντας είπατε Χριστέ ο Θεός ημών, και στην δόξα να σου πατή του Παναγίου και αγαθό και ζωοποιός του πνεύματι, γίνει και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κάτσε από εκεί και ένας από εδώ, και όρθω και άλλοι στις πλάτες των αλωνών. Έλα.
στις πλάτες των αλουνών. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ου πελατωθήσονται παντός αγαθούς. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ου πελατωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ου πελατωθήσονται παντός αγαθού. Περνάμε μέσα να κάνουμε απόλυτη, πάρε τον